Κάθε χειρουργείο ξεκινάει με την ίδια σκέψη: να κάνεις το καλύτερο δυνατό για τον άνθρωπο που σε εμπιστεύεται. Στην ανοιχτή χειρουργική έχεις άμεση επαφή με τους ιστούς, με το όργανο που πάσχει. Βλέπεις απευθείας το χειρουργικό πεδίο και όπως σε κάθε χειρουργική μέθοδο, οι κινήσεις σου πρέπει να είναι προσεκτικές και ακριβείς. Στη ρομποτική ή στη λαπαροσκοπική χειρουργική παλαιότερα, όλα είναι διαφορετικά. Βλέπεις το χειρουργικό πεδίο μέσα από μία οθόνη. Τα χέρια σου δεν είναι μέσα στο σώμα, αλλά κάθε τους κίνηση μεταφέρεται με ακρίβεια χιλιοστού μέσω εξειδικευμένων αισθητήρων και εργαλείων. Χρειάζεται οπότε απόλυτη συγκέντρωση, εμπιστοσύνη στον εαυτό σου και στην ομάδα σου όμως. Δεν είναι πιο εύκολο, είναι πιο απαιτητικό. Χρειάζεται επέμβαση, χρειάζεται ακρίβεια και χρειάζεται να πασχίζεις για το καλό αποτέλεσμα. Παρά την εξέλιξη της τεχνολογίας, ένα πράγμα παραμένει το ίδιο. Είσαι εκεί για τον άνθρωπο και με όποια τεχνική και αν χειρουργείς, είναι πάντα η απόφαση αυτή που μετράει.